Είχαν δώσει ραντεβού στην καθιερωμένη για αυτούς πια καφετέρια που στεγαζόταν σε ένα ήσυχο πλακόστρωτο σοκάκι πίσω από την πλατεία Ελευθερίας. Βγήκε από την πολυκατοικία. Η βροχή είχε σταματήσει. Εισέπνευσε βαθιά. Η χαρακτηριστική μυρωδιά του βερσκοποτισμένου χώματος πάντα του άρεσε. Έφτασε μετά από ένα δεκάλεπτο περπάτημα στην πλατεία. Ανηφόρησε. Η καφετέρια, η φράπα ενεντόπα, δέσποζε όπως πάντα στο πολυσύχναστο σοκάκι, στεγασμένο σε ένα αναπαλαιωμένο αρχοντικό. Οι φοιτητές κυρίως περνούσαν ώρες ατελείωτες στους χώρους του, συζητώντας, διαβάζοντας και πάντα παραγγέλνοντας την αγαπημένη τους φράπα. Η αγαπημένη του ήταν εκεί. Τον περίμενε.